Για να ξεκινήσουμε μια έρευνα χρειαζόμαστε κάποια στάδια. Σε πρώτη φάση είναι να έχουμε μια πληροφορία που να έχουμε αξιολογήσει τα στοιχεία σωστά ώστε να αξίζει να κάνουμε την έρευνα. Το επόμενο βήμα είναι να ξεκινήσουμε μια έρευνα με έναν ανιχνευτή αποστάσεων, είτε ηλεκτρονικό είτε με κλασική ραδοσκοπία. Αυτό συμβαίνει γιατί αν έχουμε μια μεγάλη έκταση να ελέγξουμε, δεν γίνεται με έναν τοπικό ανιχνευτή γιατί θα χρειαζόμαστε πάρα πολλές ώρες και υπάρχουν και σημεία που δεν γίνεται να τα προχωρήσουμε λόγω ότι είναι δύσβατα. Οπότε τι θέλουμε σε μια πρώτη φάση, έναν ανιχνευτή αποστάσεων, να πιάσουμε τη γραμμή εκπομπής του αντικειμένου αν υπάρχει και στη συνέχεια να μας οδηγήσει κοντά στο σημείο. Αφού λοιπόν κάνουμε την έρευνά μας με τον ανιχνευτή αποστάσεων, είτε με κλασική ραδοσκοπία είτε με ηλεκτρονική, τότε το επόμενο βήμα είναι να δουλέψουμε με έναν τοπικό ανιχνευτή. Οι τοπικοί ανιχνευτές είναι όταν προσδιορίσουμε το σημείο, φτάσουμε στα 5-10 τετραγωνικά και μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για να δούμε το ακριβές σημείο που βρίσκεται το αντικείμενο. Και το τελευταίο στάδιο, βέβαια, είναι ανιχνευτές με εικόνες, ώστε να δούμε τον όγκο, το βάθος και το τι μέταλλο είναι θαμμένο στο έδαφος, να δούμε αν είναι αυτό που ψάχνουμε. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι έχουμε λάβει μια πληροφορία από κάποιους ότι σε μια μεγάλη έκταση θέλουμε να κάνουμε μια έρευνα για να εντοπίσουμε ένα θαμμένο ή ένα επιφανειακό αντικείμενο. Και ας υποθέσουμε, υποθετικά πάντα μιλάμε, ότι το σημείο που θέλουμε να ψάξουμε είναι περίπου 6-7 στρέμματα ή 5, μια πλαγιά βουνού, και είναι δύσβατο να το προχωρήσουμε όλο ώστε να ελέγξουμε οπτικά και με ένα τοπικό δίσκο το σημείο που μπορεί να υπάρχει ο πιθανόν στόχος. Σε αυτήν την περίπτωση λοιπόν απαραίτητος είναι ένας ανιχνευτής αποστάσεων ή ένα ραδοσκοπικό όργανο. Τώρα θα μιλήσουμε για τους ανιχνευτές αποστάσεων. Έχουμε τον Eldorado το Premium. Αυτός τι κάνει τώρα στην ουσία? Μπορούμε από μεγάλη ακτίνα απόστασης, δηλαδή από 800 μέτρα, να ελέγξουμε γύρω-γύρω το σημείο που μπορεί να υπάρχει ο στόχος. Υπάρχει ένας ταλαντωτής πάνω που θα μας δείξει τη γραμμή εκπομπής. Γραμμή εκπομπής σημαίνει ότι το αντικείμενο που είναι θαμμένο στη γη, λόγω της φοράς της γης και των μαγνητικών πόλων, δημιουργεί ένα είδος ιονισμού ή ηλεκτρόλυσης όταν αφορά ευγενή μέταλλα. Όταν μιλάμε για σιδερούχα μέταλλα, δημιουργεί συχνότητα. Σε όποια και από τις δύο περιπτώσεις να υπάρχει, ανάλογα τις ρυθμίσεις που θα κάνουμε στον ανιχνευτή αποστάσεων, θα μας οδηγήσει στο σημείο. Οπότε έχουμε τον ταλαντωτή για να μας κατευθύνει στο σημείο που υπάρχει ο στόχος. Μέσα υπάρχει ένα σύστημα ανιχνευτή αποστάσεων, δηλαδή ανταποκρίνεται στα σήματα αυτά. Αν βρει κάποιο στόχο στην εμβέλειά του, ανταποκρίνεται με ήχους και με ενδείξεις, δηλαδή θα χτυπήσει ο ανιχνευτής, θα παράγει έναν συνεχόμενο ήχο και στη συνέχεια οι δύο κεραίες που κάνουν εκπομπή λήψη θα μας δείχνουν και κάποια στοιχεία στην οθόνη πόσο πλησιάζουμε το στόχο. Δηλαδή πόσο έντονο είναι το σήμα όσο πλησιάζουμε. Και όταν φτάσουμε στο σημείο 0 θα δούμε ότι ο ταλαντωτής σημαίνει η κατευθυντήρια βελόνα θα αρχίσει να κάνει περιστροφή γύρω από τον εαυτό του όταν φτάσουμε στο σημείο 0. Σημείο 0 στους ανιχνευτές αποστάσεων εννοούμε και προσδιορίζουμε όταν φτάσουμε στα 5-6 τετραγωνικά που βρίσκεται το αντικείμενο. Το αντικείμενο όταν βρίσκεται στο έδαφος θαμμένο δεν εκπέμπει σε ευθεία γραμμή την εκπομπή του. Γι' αυτό λέμε ότι φτάνουμε περίπου στα 3, 4, 5 ή 6 τετραγωνικά. Εκεί χρειαζόμαστε έναν τοπικό ανιχνευτή να βρούμε το σημείο 0. Ο Eldorado λοιπόν έχει την ικανότητα το να εντοπίζει από 800 μέτρα μακριά το αντικείμενο και να μας δίνει αρκετές πληροφορίες ώστε να καταλάβουμε τον όγκο του, την αγωγημότητα του μετάλλου, το πόσο δυνατό είναι το σήμα και περίπου να καταλάβουμε και το βάθος. Αφού λοιπόν φτάσουμε και λειτουργήσουμε τον ανιχνευτή, υπάρχουν πολλές επιλογές πάνω στον ανιχνευτή, το να βοηθήσουν το χειριστή να καταλάβει με μεγάλη ακρίβεια το τι αντικείμενο αναζητεί, γιατί όπως βλέπουμε πάνω υπάρχουν οι επιλογές όλων των μετάλλων. Δηλαδή, έχουμε να ανιχνεύσουμε αν θέλουμε χρυσό, ασήμι, πολύτιμους λίθους και το κενό. Οπότε έχουμε μια γκάμα μεγάλη το να προσδιορίσουμε το αντικείμενο που ψάχνουμε. Σε πρώτη φάση βάζουμε το χρυσό, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο σε όλες τις έρευνες, το να βρούμε κάποιον θησαυρό. Σίγουρα οι θησαυροί στην Ελλάδα δεν είναι σε τόσο μεγάλο όγκο όσο αναφέρουν οι περισσότεροι. Όμως σκεφτείτε ότι τα περασμένα χρόνια δεν χρησιμοποιούσαν τις τράπεζες όσοι είχαν μια οικονομική δυνατότητα να την αποθηκεύσουν, όπως και στη σημερινή εποχή. Τότε το κράτος ήταν λίγο ρευστό και υπήρχαν πάρα πολλά προβλήματα, αντίστοιχα με το σήμερα. Οπότε τότε ο κόσμος έκρυβε τις προσωπικές του οικονομίες είτε στο σπίτι του, είτε σε κάποιο χωράφι, είτε σε κάποια αποθήκη ή σε κάποιο σημείο που δεν είχε εύκολη πρόσβαση κάποιος να το βρει. Εμείς αυτό αναζητούμε. Όταν λέμε για χαμένους θησαυρούς, σκεφτείτε ότι
τότε εκείνη την εποχή, αν μιλήσουμε για τον εμφύλιο πόλεμο, υπήρχαν οι Γερμανοί κατακτητές που λελατήσαν όλη την Ελλάδα και κρύψανε πάρα πολλά αντικείμενα ώστε να γυρίσουν όταν τελειώσει ο πόλεμος να τα πάρουν. Μετά στο Αντάρτικο, το πιάτσικο που γινόταν από τους αντάρτες, είτε από τους δεξιούς είτε από τους αριστερούς, και σε παλιότερα χρόνια υπήρχε η πειρατεία, δεν υπήρχαν αποθηκευτικοί χώροι, χρηματοκιβώτια, οπότε ο καθένας τα έκρυβε με μια δικιά του φιλοσοφία. Αυτά αναζητούμε να βρούμε. Κρυμμένους ή χαμένους θησαυρούς. Αυτά τα μηχανήματα λοιπόν, οι ανιχνευτές αποστάσεων, μας βοηθούν να κάνουμε μια έρευνα ποιοτική, γρήγορη και εύστοχη. Να φτάσουμε δηλαδή κοντά στο σημείο που βρίσκεται το κρυμμένο αντικείμενο. Και με τις επιλογές του κάθε ανιχνευτή που έχει πάνω, βοηθάει το χειριστή να καταλάβει και να αντιληφθεί αμέσως τον όγκο, το αντικείμενο, την αγωγιμότητα του μετάλλου, αλλά και το βάθος που βρίσκεται το αντικείμενο. Αφού λοιπόν είπαμε το τι χρειάζεται για να ξεκινήσουμε μια έρευνα, πάμε τώρα να δούμε ένα βίντεο από φίλους που έχουν κάνει μια έρευνα στην Εύβοια για την αναζήτηση πολύτιμων κρυμμένων θησαυρών. Ακολουθήστε μας. Εδώ οι φίλοι μας βλέπουμε ότι έχουν ξεκινήσει την έρευνά τους. Ξεκινήσαν με καφέ, όπως πάντα ξεκινάμε μια έρευνα, και συνεχίζουν στην πορεία τους για να πάνε στο σημείο που θα κάνουν την έρευνα. Έχουν φτάσει στην έρευνα και ετοιμάζουν τον εξοπλισμό τους. Αυτό που θα χρησιμοποιήσουν, από ό,τι βλέπουμε στο βίντεο, είναι κάποιοι ανιχνευτές τοπικοί και κάποιοι αποστάσεων. Σε πρώτη φάση θα χρησιμοποιήσουν τη Smilab έναν ανιχνευτή, στη συνέχεια κάποιον της Nokta και μετά έναν αποστάσεων της Hunter. Έχουν ξεκινήσει την έρευνα και όπως βλέπουμε στο βίντεο αρχίζουν με τοπικούς ανιχνευτές και σαρώνουν έναν χώρο που πιστεύουν ότι μπορούν να βρουν κάποια μικροαντικείμενα. Όπως βλέπουμε, η τεχνική που χρησιμοποιούν σε τοπικούς ανιχνευτές είναι η σάρωση του εδάφους με δίσκους τοπικούς δηλαδή ανιχνευτές για να βρίσκουν κέρματα και μικροαντικείμενα αξίας. Ξεκινήσαν έτσι την έρευνά τους τα παιδιά και στη συνέχεια θα δούμε τι άλλο θα κάνουν. Εδώ βλέπουμε ένα σημείο που κάτι έχουν εντοπίσει, γι' αυτό και μας το εστιάζουν στην κάμερα, να προσέξουμε το έδαφος, να δούμε τι είναι αυτό που τους απασχολεί, που έχουν εντοπίσει. Σε αυτό το σημείο του βίντεο βλέπουμε ότι έχουν αλλάξει τοποθεσία και πάλι χρησιμοποιούν τοπικούς ανιχνευτές, σάρωνουν την επιφάνεια του εδάφους, πιθανόν για κάποια μικροαντικείμενα ή κέρματα χρυσά. Σε αυτό το σημείο βλέπουμε ότι χρησιμοποιούν και ανιχνευτή αποστάσεων της Hunter, τον Excalibur. Οπότε κάνουν μια πιο ολοκληρωμένη έρευνα, ψάχνουν την επιφάνεια του εδάφους και παράλληλα ψάχνουν και γραμμές εκπομπών για θαμμένα μεγάλα αντικείμενα. Εδώ όπως βλέπουμε έχουν φτάσει σε κάποιο κτίσμα, κάποιο παλιό κτίσμα. Μπαίνουν στο εσωτερικό, πιθανόν για να ελέγξουν οπτικά πρώτα σε πρώτη φάση, αν υπάρχει κάποιο σημείο ενδιαφέρον, και συνέχεια, από ό,τι βλέπουμε στο βίντεο, ίσως να χρησιμοποιήσουν και κάποιους τοπικούς ανιχνευτές ή αποστάσεων. Εδώ προσέχουμε ότι έχουν φύγει από αυτό το κτίσμα, έχουν βγει στον εξωτερικό χώρο και έχουν εντοπίσει κάποια σημεία ενδιαφέρον. Από ό,τι βλέπουμε στο έδαφος έχει κάποια κτίσματα παλιά και τα ελέγχουν ένα προς ένα για να δουν αν θα ερευνήσουν περαιτέρω αν θα χρησιμοποιήσουν και κάποιους ανιχνευτές.
Χαίρομαι να πέφτει σε στόχους. Εδώ από ό,τι προσέχουμε στο βίντεο δουλεύουν ταυτόχρονα τοπικούς ανιχνευτές κάποια άτομα και κάποιοι άλλοι δουλεύουν ανιχνευτές αποστάσεων και προσπαθούν όλοι μαζί σαν ομάδα να δούνε πού είναι το σημείο ενδιαφέρον και αν υπάρχει κάποιος χαμένος θησαυρός. Βλέπουμε ότι στο βίντεο υπάρχουν κτίσματα διάσπαρτα σε κάποια σημεία και ελέγχουν ένας-ένας για κέρματα ή μικροαντικείμενα στο έδαφος και με αποστάσεων για να δουν αν θα εντοπίσουν κάποιο κρυμμένο θησαυρό. Γενικά έχουν κάνει μια πολύ καλή προσπάθεια τα παιδιά, έχουν συνδυάσει πολλά πράγματα μαζί. Βλέπουμε ότι δεν χρησιμοποιούν μόνο έναν ανιχνευτή, έχουν χρησιμοποιήσει 2 ανιχνευτές τοπικούς, ένα pinpointer, τα σκαπτικά τους και έναν ανιχνευτή αποστάσεων. Πολύ καλή προσπάθεια για έρευνα και σίγουρα αν υπάρχει κάποιο αντικείμενο πιστεύω θα το εντοπίσουν. Από ό,τι διαπιστώνετε στο βίντεο, ο ανιχνευτής αποστάσεων και ο τοπικός έχουν εντοπίσει κάποιο σημείο ενδιαφέρον και προχωράνε τα παιδιά προς την ανακάλυψη του στόχου. Όλα στο Θεό.